άιντε στην πόδια, βρε στην πόδια σου την καινούρια. Ωρε Γιούρια, Γιούρια, Γιούρια στα παλιούρια. Ανέστη και χρόνια πολλά. Το χορευτικό τμήμα του Μορφωτικού Συλλόγου στην προσπάθειά του να αναβιώσει την παλιά δημοτική παράδοση παρουσιάζει σήμερα ένα πρόγραμμα δημοτικών χορών. Η μουσική παράδοση του χωριού μας και ολόκληρης της Θεσσαλίας έχει πλούτο και ποικιλία. Εξαιτίας της γεωγραφικής της θέσης, η Θεσσαλία αποτελεί το σταυροδρόμι που ευνοεί τη διακίνηση στοιχείων του ελληνικού πολιτισμού. Οι κάτοικοι της Δυτικής Παιδινής Θεσσαλίας ονομάζονται Καραγκούνιδες. Τι ακριβώς σημαίνει η λέξη και τι αντιπροσωπεύουν οι Καραγκούνιδες δεν έχει απόλυτα εξακριβωθεί από την έρευνα, γίνονται όμως δεκτές διάφορες ερμηνείες που δεν θα αναφερθούν εδώ. Καραγκούνας εις Βαρνιάρα και τύπη τραγουδιστής Καραγκούνας με λόγια που μάλλον πρόκειται για νεότερο τραγούδι, ενώ εις Βαρνιάρα είναι παλαιότερη οργανική σύνθεση.
στα καλή σου και στην ευεργένεια. Άινε τι να τα κάνω μωρέ Καταϊλάνα, πω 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 πω, τι να τα κάνω μου τα φλόγωρια. Άινε τι να τα κάνω και μου τα πω, για πω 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 πω, μόνο στη δίκη σου μωρέ φίλε μεγένια. Που χορεύονταν με αργόσυρτους ρυθμικούς χορούς σε σειρές ανδρών και γυναικών κατά τις Άγιες Μέρες του Πάσχα. Αποτελούσαν καλλιτεχνικές, κοινωνικές και λαϊκές εκδηλώσεις με την ευκαιρία του γιορτασμού του θρησκευτικού γεγονότος της Ανάστασης του Κυρίου και μετατρέπονταν σε εθνικές, διαθετεύοντας έτσι πόθο και καημό για τη ζωή με τη λευτεριά στα χρόνια της τουρκοκρατίας. Πασχαλιάτικος χορός είναι η Ρολιμάνα. Ο χορός αυτός χορεύεται από ένα ζευγάρι γυναικών που η μία χορεύοντας κάνει το ιγνάτι στην άλλη που είναι γονατιστή. Σε κάθε στίχο εναλλάσσονται, γονατίζει η όρθια και χορεύει αυτή που ήταν γονατιστή κάνοντας την άλλη το ιγνάτι.
Στη Θεσσαλία εννοούσαν την παρακολούθηση μιας εκδήλωσης που κατά πάσα πιθανότητα θα ήταν ένα πανηγύρι, ένας γάμος ή ένας χορός. Στο χωριό μας και γενικότερα στα καραγκουνοχώρια, Σεριάννοι εννοούσαν το μάζεμα, τη συγκέντρωση και παρακολούθηση των χωρών που χόρευαν μόνο οι καραγκούνες, τις απόκριες, το Πάσχα, τα πανηγύρια κλπ. Ο χορός Σεριάννη δεν χορεύεται με όργανα, αλλά με τραγούδια που τραγουδούσαν οι ίδιες οι χορεύτριες. Στο Σεριάννη φαίνονταν όλες οι καραγκούνες, πρώτα οι παντρεμένες με τα σκουγκράνια, τη σκούτικα όπως έλεγαν την ενδυμασία, έπειτα οι νιόπαντρες με μεταξωτές ποδιές, κόκκινα καβάδια, μαύρα στυρίχια και σιμωζούναρα και μετά οι ανήπαντρες κοπέλες που φορούσαν άσπρα λιγέννη μάτια. Μία με την αδειάζει,